θα πάρω βίντεο να τα ανεβάσω. Πάμε να το δούμε τώρα. Ξέχασα τους άλλους, δεν πειράζει. Άντε, μην σπάσει, δεν πάμε. Γεια σου ρε φίλε Λάμπρο, επαναστάτη. Avanti Popola, bandiera rossa. Εδώ που θα πατσικότσα να μας γυρίσει το πουκάλι. Εδώ που θα πατσικότσα να γυρίσει το πουκάλι θα πιάσει και βάλει το οδηγό. Είδες όμως μαλάκα, ούτε μάτι έχει από εκεί που στη συνέχεια. Τίποτα. Λούκο ούτε τίποτα. Η μπάτση είναι εκεί πέρα στην περιφέρεια από αυτά. Τίποτα. Δεν έχει να χωρίσει τίποτα. Κάθε μέρα πρώτο καλοκαίρι έχει την κλίπα το μάτο. Το μάτ, ναι. Δεν έχει τίποτα σήμερα. Μαλάκα, με τόσο κόσμο δεν σου παίρνει για μαλάκια. Εσύ τέρμα, άμα κατά 10 μέρες πάει, σε 10 μέρες πάει, είσαι να καθαρίσει το σύστημα. Αν σταματήσει να πλήρεις τις δουλειές του βίος, ανέκρουση. Δεν το κόμμα που κάνει κάποιος εδώ, το να κάνει. Αυτό δεν έκανε κάνει. Της λέει, μάλιστα σταματήστε, πάντα και την ενέκρουση, την δώσαμε πάνω και δεν διώξαμε τις εκκλέους. Κόσμο, παιδιά. Εμένα όμως η μεγάλη μου απορία, ξέρεις ποια είναι. Έλα ρε. Αύριο γίνονται εκλογές. Ναι, άστο Λάμπρο. Είναι μεγάλη, είναι μια δεδομένη ιστορία αυτό, άστο. Είναι εκείνη η ιστορία όμως. Χαρά, θα τα πούμε, ας πω. Είναι όμως η ιστορία. Δεν έχεις άγγιες τώρα καλά. Ποτέ. Σε αντίθεση. Και τώρα μου λέει η μάνα μου έφτανε στο στρώμα έξω. Κακή τι κάνουμε. Τι φεύγεις. Αυτό το μικρό μόνο του σπίτι. Έλα. Ναι. Ρε μαλάκα, έλα σου πω. Ψάχνουμε πολύ ωραία. Μαλάκα έχουμε κλωβιστεί. Έχει κάθε μέρα μία αγγλικά, μία μπάλα. Αγώνα, Σάββατο, Κυριακή αγώνες, κλωβισμένοι. Τώρα τελειώνει τέλος. Θα έρθουμε, θα πούμε λίγα.